Θα τις γεμίσω ρε, θα τις γεμίσω. Έχει μαμσού. Κάποιες τις έκανα να έχουνε, κάποιες τις άλλες ξέχασα να τις κάνω να έχουνε. Γιατί την έβγαλες? Λάθος. Α, δεν πήρα, θα τη βάλω αν την έβγαλες. Ω! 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 Άντε πρέπει να το συνηθίσω γιατί πως τα κλέβω αμάξια στη Ρουμανία. Λοιπόν, 5 τουρμπίνες. Τώρα κάτσε να τις γεμίσουμε όλες, πω. Όχι και φαγητό ρε. Έλα πάρε κέικ. Έλα πάρε κέικ. Αλλά είναι φούτ. Όχι, τρώω. Others τώρα, πάμε tanks. Spawn. Πώς μου παίρνουμε σένα. Έχει. Έχει. Δεν έχει. Ναι, με capturado, ναι. Τα χέρια σου. Αχ, γιατί έτσι στάμα. Ρε, εδώ αυτό το βάλεις σαν... Α, δεν πειράζει, εντάξει, δεν πειράζει, εντάξει. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Σίγουρα δεν πειράζει. Έλα, είσαι έτοιμος, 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 γέμισαν, γέμισαν. Δεν πειράζει, μπες μέσα, γέμισαν. Γέμισαν, τις γέμισα όλες, μπες μέσα. Άδειο είναι, καταρχήν είναι ανάποδα. Στάζει το τέτοιο, το πετρέλαιο. Ναι, άστη, δεν πειράζει αυτήν, δεν πειράζει. Πότε γεμνάμε? Λες να βάλω άλλη γεμάτη? Ναι. Οκ, βάζω μια γεμάτη. Είναι λίγο μαλάκας. Α, δεν πειράζει. Λάθη κάνουμε, άνθρωποι είμαστε. Αυτό. Πώς τερμίνες βρήκες? Τι? Α, εμείς τώρα απλά οδηγάμε και κάνουμε ό,τι αρκετά. Ναι, Τερματίσεις κάπως αυτό το game. νομίζω έχει ένα τέλος, αλλά δεν θυμάμαι πού. Λοιπόν, μπες μέσα, πάνε στη θέση σου. Όχι. Ήρθε η ώρα. Μπες. Πάτα πάνω στην καρέκλα ρε. Κλείνω την πόρτα σου. Είσαι έτοιμος? Ωραία! Φεύγει από μόνο του! Πεθάναμε, αλλά την άχτηκαν. Γιατί? Ω! Το αμάξι! Έζησα. Έζησες, εγώ έχω πεθάνει. Έζησα εγώ. Δεν το πάει σιγά. Καλά, θα βγάλω καλύτερο, Εγώ έζησα, δεν ξέρω πώς. Λοιπόν, κάτσε να... Πώς το δείχνει να μου ότι. Όλο αυτό στον κόλλο σου, Άλεξ. Ω, κοκκόκο. Αχ, το τρώω και ομό, θα γίνω ζόμπια. Σπονά ζόμπι, ναι, ζόμπια, ναι. Αχ, θα φας παντόφλα, Δεν πειράζει, πώς θα σκοτώνω αυτά τα ζόμπια. Έτσι. Δες και κάτι ακόμα, δες και ένα μαγικό,
μόλις από κάτω. Ακριβώς. Κάτσε, περίμενε. Λοιπόν, θα το προσυνεργολογήσουμε. Όχι ρε. Ναι. Ξέρω τι θα κάνω όμως. Σε κάνει. Λοιπόν. Τι θα να βάλω εγώ τώρα, τι να βάλω. Στο γκάζι. Sandbox. Ξέρεις τι, γιατί εγώ δεν ξέρω πως θα. Κάνε εσύ. Τι θες να σε βάλω λουκιατά. Όχι. Καλή ιδέα! Ναι. Αλλά πώς. Κάτσε να με παίρνει. Τι να το κάνεις, toggle finger. Έτσι. Toggle, δεν θυμάμαι. Μία εδώ έτσι. Ζει, ωραία. Εδώ η μία. Λοιπόν, βάλτε εσύ να πάμε ευθείας στο διάστημα. Τέλεια. Θα πω κι εγώ. Κάτσε ρε, μην πεις από τώρα, κάτσε με να τις βάλω. Ναι, εντάξει, βάλε δύο πίσω, δύο μπροστά. Αυτό θα κάνω άμα θελήσει αυτή να μπει. Μπες κορίτσι μου, μπες. Κορίτσι μου, μπες. Θα κλάψω. Ποιος ακριβώς σαν την Κύπρια, σαν τον Τούτζι. Μπρο, ακριβώς σαν τον Τούτζι κάνεις, μάτι Παναγία. Το ξέρω, γιατί είμαι και εκεί. Είσαι η Τούτζι γιαγιά. Είδες την πρόβλεψη που έκανε ο... Έτσιος. Το ξέρω, το Κωστάκη, τα ξέρει όλα. Ο Τούτζι τι πρόβλεψη έκανε για το πότε θα βγει το GTA 6. Αυτό το παιδί που τα ξέρει όλα, εγώ ξέρω τα πάντα μαζί του. Πες Γιώργο. Γιώργο! Γιώργακι! Ανδρίκο! Ανδρίκο! Κωστάκη! Μπρο, πέσα πως να κάνεις τέτοια πως το λένε. Φάρσα, πράγκτον, τέτοια το Τούτζι, να τον πάρω τηλέφωνο και να το πω. Κύριε Κωστάκη! Έτοιμο, μπες μέσα, μπέκα μέσα. Οδηγάω εγώ. Ναι. Λοιπόν, ωραία. Πώς μας βγαίνει το τάκι, πώς. Ωραία. Πάμε. Δεν πετάμε. Γιατί δεν πετάμε, δεν παραπάνω. Βάζω. Θα... Θα βάλει μια λάμπα. θα βάλω έξτρα, γιατί από ό,τι φαίνεται είναι βαρύ αυτό. Ή απλά δεν πάει μπροστά γιατί δεν μου έχει τα πετάλια να πάω μπροστά. Τα πατάω αλλά δεν είναι. Γεμάτο είναι αυτό, ή έβαλα άδεια και θα βάλω και άλλες έξτρα. Μήπως όντως είναι πολύ βαρύ και δεν μπορεί να πετάξει στο διάστημα. Έλα ρε, θα πετάξει, σου λέω, εγώ είμαι ο Νίλ Άρμστρονγκ, εγώ ήμουν ο πρώτος στο διάστημα. Ο πρώτος άνθρωπος που πήγε εκεί πέρα είναι αυτός, αλλά η πρώτη μορφή ζωής που πήγε και καλά στο διάστημα, γιατί δεν μπορούσε να πάει στο διάστημα ούτε με πύραυλο. Ήταν σκύλος. Ισχύει. Yes. Έτσι και δεν μας πάει αυτό στο διάστημα, θα βρίσω την NASA, θα βρίσω την NASA. Καλά, θα σε κλειδώσω μέσα με τις τουρμπίνες τώρα, δεν... Φαντάσου όντως αν μπορούμε να πάμε στο διάστημα με το μπάκι. Φαντάσου. Να βάλω έξτρα. Βάλε ρε λίγες ακόμα, εντάξει, δεν έχεις βάλει πολλές. Τι λίγες ακόμα ρε, ολόκληρη γέφυρα είναι με τουρμπίνες αυτό. Όχι ρε, βάλε λίγες ακόμα, ρε, δεν έχεις βάλει τίποτα, ούτε μια τουρμπίνα δεν έχεις βάλει. Βάλε μέσα στη μούρη. Please, να δουλέψει. Please. Άλεξ, πάμε στο διάστημα. Κάτσε, κατεβαίνω να δω που είμαστε.
Είμαστε πο... Ρε. Ναι. Τι. Νομίζω πήγαμε λίγο πολύ ψηλά. Νομίζω μας βρήκαν οι εξωγήινοι και μας έδειξαν πάλι κάτω. Τι πήγαμε πολύ ψηλά. Και μετά πάλι σε βραχονισία, γιατί εκεί πέρα θα πέσεις. Θα είμαστε μαζί. Όχι, εγώ έκανα reset τώρα. Κάνεις reset. Πάλι εκεί είμαι. Well, ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Νομίζω μπορούν να σε κάνουν teleport σε μένα. Νομίζω. Μπορεί. Κάτσε, θα δω, κάτσε. Μία να βάλω αυτή τη ρουκέτα εδώ. Πια βγήκα σε βραχονισίδες. Πού είσαι τώρα? Ναι. Α, εγώ εκεί πέρα που είχαμε αφήσει το τέτοιο. Στο οποίο να πεις.